ρε. Τώρα. Μαλάκα Παντελή. Δώστη. Δώστη ρε. Δώστη ρε μαλάκα. Δεν του έκανε την τρίπλα. Δεν του έκανε την τρίπλα. Όχι. Δεν καταλαβαίνεις. Ρε μαλάκα Παντελή, είσαι χαζός μαλάκα. Μαλάκα, έχεις χάσει τις ευκαιρίες. Εγώ χάσει τις ευκαιρίες τη λήξη. Ρε, τους κάνουμε το δικό μας ταραβέρι. Φύγε, φύγε εδώ και εσύ. Πάμε να ταραβετή. Φέρνε. Γάμο την Παναγάκη σου. Γάβγαβ. Ναι ρε, καραγκιός, γι' αυτό δεν είναι μπαταρία. Γάβγαβ. Και να το βάλεις και στο φόρο με μεσίνος. Όχι, δεν είμαι χαζός σαν εσένα, ρε. Που ανεβάζει τις φωτογραφίες του άρρωστος. Offside ρε, offside αρχίδι. Βόλτο ρε μαλάκα, βόλτο. Όχι, και αυτό έτσι